MX-5 1600 Turbo, MX-5 πρώτης γενιάς και έχουμε δίπλα το φίλο μας τον Δημήτρη, ο οποίος θα μας πει 5 πράγματα για το αυτοκίνητο. Καλησπέρα. Πες μας πρώτα απ' όλα ποιος έχει φτιάξει το αυτοκίνητο. Ο Βαγγέλης ο Μάνογης. Γνωστός και μη εξαιρεταίος για τις μετατροπές του σε MX-5, τα τουρμπάτα, ο οποίος πιστεύω ότι είναι κορυφή στο βίντεο όσον αφορά για το κομμάτι του MX-5. Έχω κάνει πολλά στάδια στον Βαγγέλη, σε αυτό το οποίο έχω φτάσει μέχρι τώρα είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Όπως και άλλοι άνθρωποι που είναι της ίδιας τάξης, κάβουρες οι λεγόμενοι, έχουν μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένοι με τον Βαγγέλη. Το αυτοκίνητο να πούμε ότι έχει ξεπεράσει τους 300 ύπους και συγκεκριμένα είναι Στους 335. Είναι 335 άλογα, φοράει μπιέλες Καρίλο, πιστόνια JE. Το μοντέρ είναι πολύ καλά οπλισμένο σε θέματα αξιοπιστίας. Η τουρμπίνα του είναι μια 28, εγκέφαλο Link και αποδίδει πολύ καλά. Φοράει μπλοκή από 1800, ανάρτηση. Καγιά ανάρτηση φοράει ρυθμιζόμενη. Και στο αυτοκίνητο εννοείται ότι είναι η χαρά της πάντας. Ότι το Mazda αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου αυτοκίνητα και την πρώτη φορά που θα οδηγήσει το αυτοκίνητο του Βαγγέλη μου άρεσε πάρα πολύ. Το μπλε, έτσι. Ναι. Είναι πολύ παιχνίδι, μου άρεσε επειδή είναι πολύ ελαφρύ και είναι πολύ ρυθμιστικό, κάνει τα πάντα. Είναι πολύ ελαφρύ, έχει πολύ χαμηλό κεντροβάρος και είναι τέρμα πάντα. Και βλέπω το συγκεκριμένο είναι και πολύ καλά, έχει πολύ καλή ροπή, έτσι. Βλέπω απόκριση στο γκάζι που είναι καλή. Όχι, ναι. Ξεκινάει από χαμηλά και είναι... Τώρα τι πίεση βλέπουμε. Τώρα λογικά πρέπει να είναι γύρω στο ένα μπαρ. Ένα μπαρ.
Και εκεί πάντα γκάζει και. Δηλαδή εκεί είχε φύγει με τα 4 και εκεί απλά πάντα γκάζει για να φύγει το αμάξι. Και εκείνη τη στιγμή μαγκώνει ο πίσω άξονας γιατί. Εντάξει, δεν μπορούσε να το κοροϊδέψει πολύ. Ακόμα και το κατέβασμα δεν γλιστράει πολύ ο άξονας. Ναι, ναι. Έτσι. Εκεί που πήγες να το κοροϊδέψεις, δηλαδή να γλιστρήσει ο κόλλος του, μαγκώνουν οι ζάντες οι εννιάρες και το αυτοκίνητο φεύγει με τα μούτρα. Χάνει την πρόσθεση από μπροστά. Γιατί μαγκώνει ο κόλλος. Είναι πολύ καλό στο στρίψιμο πολλά χιλιόμετρα. Δηλαδή, πατάς και το βγάζει τάπα και έχεις εμπιστοσύνη, ρε παιδί. Το αμάξι είναι φιλικότατο. Δηλαδή, δεν θα σου κάνει τρελά ο κόλλος με αυτές τις ζάντες. Να το χάσεις, ας πούμε, να χάσεις την μπάλα. Αλλά θέλει λίγο προσοχή στα μούτρα. Δηλαδή, εδώ ήταν πασμανής, γύρισε λίγο ο κόλλος και εκεί που τούτος Εγώ πίστευα ότι θα σε έπαιρνα πολύ γλυκά τώρα. Ναι, είδες γκραπ, βρήκε πρόσθεση και μετά άφησε και πήγαινε προς τα έξι.